Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Καλησπέρα. Είναι ο Μύρον και είμαι ο Δημήτρης. Αλλά οκ, εντάξει, εγώ είμαι ο Μύρον βασικά, αυτός είναι ο Δημήτρης. Εγώ πίσω από την κάμερα δεν φαίνομαι, ούτε και ο Δημήτρης φαίνεται ακόμα. Λοιπόν, είμαστε στα γραφεία της Open Admis και σήμερα έχουμε παρέα μας την Mike, η οποία είναι, σύμφωνα με την MLS, η τεχνητή νοημοσύνη, η οποία θα σας την παρουσιάσουμε σήμερα. Καμία σχέση με τον Mike Lamar, έτσι. Καμία σχέση με τον Mike Lamar, ναι. Όπως βλέπετε, αυτό είναι το κουτί της συσκευασίας, το οποίο από την πίσω πλευρά περιέχει κάποιες λειτουργίες που μπορεί να κάνει η Mike. Φυσικά θα τα δούμε αναλυτικότερα μετά. Και μπροστά έχει την ίδια την Mike. Εδώ λίγο να προχωρήσουμε και να πούμε ότι μπορούμε να αλλάξουμε και χαρακτήρα και να βάλουμε και άντρα αντί για γυναίκα, αλλά το όνομα παραμένει το ίδιο. Το πολιτικά ορθό. Λοιπόν, ας δούμε τώρα το περιεχόμενο της συσκευασίας. Και το εσωτερικό του κουτιού μπορούμε να πούμε ότι είναι πολύ ωραίο και πολύ προσεγμένο. Μια χαρά. Βέβαια δεν περιέχεται καμία πληροφορία όσον αφορά το τι θα δούμε μέσα, αλλά δεν πειράζει. Είναι κάτι σαν Kinder έκπληξη. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που βλέπουμε είναι αυτός ο τροχός, ο οποίος δεν είναι ο τροχός της τύχης βέβαια. Μοιάζει όμως. Μοιάζει αρκετά, ναι. Και εδώ περιγράφονται κάποιες λειτουργίες με τις οποίες μπορείς να κάνεις με τη Mike έτσι ώστε να κάνεις τα πρώτα βήματα. Έχει αρκετά έξυπνα πραγματάκια. Θα τα δούμε βέβαια αυτά στη συνέχεια, στο επόμενο βιντεάκι. Και μετά έχουμε αυτό καθ' αυτό την Mike, η οποία βρίσκεται σε πολύ ωραίο έτσι πλαστικό σακουλάκι, πολύ ποιοτικό, μπορούμε να πούμε. Ωραία, το κρατάμε και για τα ψώνια μετά, από το μάρκετ. Εδώ είμαστε, αυτή είναι η Mike. Ωραία, για. Έτσι όπως βλέπετε. Εδώ πέρα έχει δύο ηχιάκια από κάτω. Από την πάνω πλευρά εδώ έχει το κουμπί του on-off, είναι το volume up και volume down. Από την πίσω πλευρά έχει τρεις συνδέσεις. Η μία είναι η τροφοδοσία, το άλλο είναι ένα USB 3 και έχει και audio out, αν θέλουμε να συνδέσουμε εξωτερικά ηχεία ή κάποιον ενισχυτή. Η οθόνη είναι στις 7 inches. Έχει και εδώ ένα προστατευτικό το οποίο θα το βγάλουμε. Ωραία. Και τώρα έχουμε την πλήρη εμφάνιση. Και για μια στιγμή είδα τη φάτσα μου στην ανάκληση και την ξαναλέω πάλι τη φάτσα μου. Ναι, όπως δεν άκουσα ο Μύρον. Όχι, δεν είμαι εγώ, αυτός είναι ο γείτονας. Λοιπόν, η ποιότητα είναι πολύ καλή του πλαστικού. Η υφή του είναι καταπληκτική και από την κάτω πλευρά έχει αυτό το οποίο είναι κάτι σαν, δεν είναι αυτοκόλλητο. Είναι αντιολισθητικό. Είναι αντιολισθητικό, μπράβο. Τέλεια. Και έτσι έχει μια, όπως λέμε το κουνιέται, το γραφείο ολόκληρο. Δεν φεύγει δηλαδή εύκολα. Τώρα αφήνουμε τη Mike λίγο στην άκρη. Το κουτί δεν έχει και τίποτα το σπουδαίο άλλο μέσα. Πρώτη χρήση λέει. Οκ, είναι κάτι απλό, απλά λέει πώς να συνδέσεις το ρεύμα. Και εδώ έχει την τροφοδοσία. Πολύ ωραία. Η τροφοδοσία έτσι ενημερωτικά είναι στα 12 V στο 1,5 A. Επίσης τίποτα το σπουδαίο. Και έχει τους όρους εγγύησης, οδηγίες ασφαλείας κτλ. Φυσικά στα ελληνικά. Εντάξει, ναι. Ελληνικό προϊόν. Ελληνικό προϊόν, ελληνικότατο. Λοιπόν, Αν δεν είχε και οδηγίες στα ελληνικά, σωστά. Θα είχαμε θέμα. Λοιπόν, αυτά περιέχει το κουτί. Εδώ λίγο να πούμε ότι για την πρώτη φορά που θα ενεργοποιήσετε τη Mike θα σας ζητήσει να κάνετε ένα μικρό σετάρισμα όσον αφορά να το συνδέσετε με το ασύρματο δίκτυό σας, να ορίσετε την ημερομηνία, την ώρα και μετά αφού γίνουν αυτά και μπείτε μέσα
εμφανιστεί δηλαδή η mic, τότε μπορείτε να κάνετε και κάποιες άλλες ρυθμίσεις, όπως τι εμφάνιση θα έχει η mic, αν θα είναι άντρας ή γυναίκα κτλ. Θα τα δούμε όλα στο επόμενο βίντεο. Πολύ ωραία. Εδώ τελειώνει η παρουσίαση όσον αφορά το τι περιέχει το κουτί και 5 πράγματα για τη mic. Οπότε θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο που θα σας δείξουμε την αυτό καθ' αυτό λειτουργία της. Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αν σας άρεσε η παρουσίαση, αυτό το χέρι μου. κάντε μας ένα like έτσι, και γραφτείτε και στο κανάλι μας. Λοιπόν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας, μέχρι την επόμενη φορά. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι.